Λοιπόν, να περάσουμε στο θέμα μας. Είναι η δημοσιογραφική διάσκεψη που έδωσαν χθες ο Σύνδεσμος Γονέων του Τρίτου Δημοτικού Σχολείου Ήψωνα. Θα μου επιτρέψετε να σας πω, είναι η πρώτη φορά που είδα τόσους πολλούς φορείς μαζεμένους να διεκδικούν κάτι. Ήταν εκεί ο Σύνδεσμος Γονέων του σχολείου, ήταν ο Δήμαρχος Κουρίου, ο Παντελής ο Γεωργίου, ήταν ο πρόεδρος της Σχολικής Εφορίας Δυτικής Λεμεσού, ο Ηρόδοτος ο Νεοφύτου, ήταν επίσης ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας Συνδέσμων Γονέων Δημοτικής Εκπαίδευσης Λεμεσού, καθώς και εκπρόσωπος της ΠΟΕΔ. Όλοι μαζί λοιπόν εξαπέλυσαν τα πυρά τους εναντίον του Υπουργείου Παιδείας για την καθυστέρηση που παρατηρείται στην επίλυση των προβλημάτων που έχει το Τρίτο Δημοτικό Σχολείο Ήψωνα. Ένα σχολείο το οποίο χτίστηκε για 125 μαθητές, δηλαδή 5 αίθουσες. Πριν από 10 χρόνια προσθέθηκαν άλλες 5. Στη συνέχεια όμως εδώ και χρόνια το σχολείο λειτουργεί με 7 λιώμενες αίθουσες, οι οποίες είναι σε ακατάλληλους χώρους. Όταν βρέχει τρέχουν νερά λόγω υψομετρικής διαφοράς. Τα παιδιά του Τρίτου Δημοτικού Σχολείου δεν κάνουν οικοκυρικά γιατί η αίθουσα δόθηκε σε διπλανό σχολείο. Τεχνολογία και μουσική γίνονται στην ίδια αίθουσα, ενώ μια άλλη λιώμενη μοιράστηκε στα 2 για να χρησιμοποιείται και από διπλανό σχολείο. Όπως καταγγέλει ο Σύνδεσμος Γονέων, εδώ και 5 χρόνια ζητούν την επέκταση του υφιστάμενου σχολείου, αλλά και την ανέγερση νέου, καθώς και την ανέγερση γυμνασίου, για να καλύψουν αυτές τις πολύ μεγάλες ανάγκες που έχει η περιοχή του Ήψωνα. Είναι μια περιοχή, δημοτικό διαμέρισμα Κουρίου, είναι μια περιοχή η οποία παρουσιάζει πληθυσμιακή έκρηξη όσον αφορά οικογένειες και ζευγάρια. Εξαιτίας της ακρίβειας στη Λεμεσό, έτσι. Ακριβώς. Ναι. Και είναι Σωτηρούλα, αυτός... είχαν δοθεί δεσμεύσεις ή υποσχέσεις από το Υπουργείο Παιδείας και αντιδράσαν έτσι οι άνθρωποι, για να καταλάβουν? Όπως μας είπαν, ρώτησα εγώ, τα σχολεία έκλεισαν χθες, είμαστε σε καλοκαίρι και μου είπαν ότι η συγκεκριμένη δημοσιογραφική διάσκεψη είχε προγραμματιστεί άλλες 2 φορές, αλλά λόγω κάποιων γεγονότων, συγκεκριμένα του πολέμου που είχαμε στο Ακροτήρι, κάποιων άλλων γεγονότων που έγιναν, δεν τους επέτρεψε να την κάνουν πιο σύντομα. Όμως είχαν διαβεβαιώσεις και υποσχέσεις από την Υπουργό Παιδείας για την ανέγερση νέου σχολείου. Είχαν επίσης διαβεβαίωση ότι θα συστηνόταν μια επιτροπή παρακολούθησης για τα θέματα ασφάλειας και υγείας του σχολείου. Και το πιο πρόσφατο, το οποίο εμένα μου έκανε απίστευτη εντύπωση, τον Οκτώβριο του 2025 είχαν στείλει τεχνικές υπηρεσίες μια επιστολή, έτσι είπαν οι τεχνικές υπηρεσίες, που έδιναν εξουσιοδότηση στον Δήμο Κουρίου και στη σχολική εφορία να προχωρήσουμε την εκπόνηση μελέτης για την επέκταση του συγκεκριμένου σχολείου. Πλην όμως, ο Δήμος Κουρίου και η σχολική εφορία δεν πήραν ποτέ τέτοια επιστολή. Η πρακτική αυτή τον αναλαμβάνει η τοπική αρχή, την διεκπεραίωση θεμάτων του κεντρικού κράτους. Συμβαίνει ήδη στον Δήμο Κουρίου, ο οποίος έχει αναλάβει την ανέγερση του πρώτου δημοτικού, με χρηματοδότηση βέβαια από το κράτος, για να επισπεύδονται οι διαδικασίες. Και το πιο τρανταχτό επίσης είναι ότι η πυροσβεστική υπηρεσία δεν έχει εκδώσει πιστοποιητικό πυρασφάλειας για το συγκεκριμένο σχολείο. Μάλιστα. Και οι γονείς διερωτούνται με τελευταία απόπειρα, όπως μας είπαν τον Οκτώβριο πέρσι, και η πυροσβεστική υπηρεσία είπε ότι δεν συστήνεται η έκδοση τέτοιου πιστοποιητικού, και οι γονείς διαρωτούνται ποιος διασφαλίζει την ασφάλεια των παιδιών τους για να τα πάρουν στο σχολείο. Διαμηνύουν ότι εάν δεν έχουν γραπτός, όχι δηλώσεις και ανακοινώσεις, αυτά είπαν ότι έχουν τελειώσει. Εάν δεν έχουν γραπτές διαβεβαιώσεις για την ασφάλεια των παιδιών τους, δεν θα τα στείλουν στο σχολείο το Σεπτέμβριο, γιατί ήδη δεν θέλουν να ρισκάρουν το θέμα ασφάλειας και υγείας των παιδιών τους σε ένα σχολείο το οποίο δεν είναι ασφαλές. Δεν είχαμε μέχρι στιγμής αντίδραση από το Υπουργείο Παιδείας. Ήδη, επαναλαμβάνω, λένε ότι οι ανακοινώσεις και οι προφορικές δηλώσεις δεν τους ικανοποιούν πλέον. Έχει τελειώσει ο χρόνος της διαβούλευσης και ζητούν από το Υπουργείο Παιδείας
χρονοδιαγράμματα γραπτός για το πότε θα αρχίσει και πότε θα τελειώσει. Το τραγικό ξέρετε ποιο είναι? Ακόμα και να αρχίσει σήμερα η ανέγερση της επέκτασης του 3ου Δημοτικού Σχολείου στον Ύψωνα, μέχρι να τελειώσει δεν θα λυθεί το πρόβλημα. Μας είπαν ότι για το Σεπτέμβριο αυτή τη στιγμή είναι 435 παιδιά σε ένα δημοτικό σχολείο το οποίο θεωρείται μαμούθ για τους αριθμούς δημοτικού σχολείου. Λοιπόν, είναι 47 δάσκαλοι και είναι για το σχολείο, για το θέμα καθαριότητας των σχολείων, υπεύθυνες 2 καθαρίστριες πλήρους και 1 καθαρίστρια μερικής απασχόλησης για να καθαρίσουν μια αυλή 800 τετραγωνικά, να καθαρίσουν τις αίθουσες, να καθαρίσουν τις λιόμενες και θέτουν και εκεί θέμα. 435 παιδιά λοιπόν ήταν φέτος στο σχολείο. Για το Σεπτέμβριο έχουν εγγραφεί μέχρι στιγμής 452. Είναι δηλαδή ακόμα μία τάξη. Ακόμα μία τάξη. Σωτηρούλα, εγώ η οποία δεν ξέρουμε πού θα στεγαστούν. Εγώ διαρωτώ με τι θα συνέβαινε στην περίπτωση που η πυροσβεστική είχε την ίδια άποψη για μια ιδιωτική επιχείρηση. Θα έμενε ανοιχτή? Προφανώς και θα έκλεινε. Και βεβαίως το πρώτιστο και το πιο ουσιαστικό είναι η ασφάλεια των παιδιών. Δηλαδή πρέπει να υπάρξει πλάνο Β, άμεσα. Άμεσα, παραλαμβάνω το... Δεν ξέρω τι μπορεί να σώσει την κατάσταση στο σημείο που έχουν φτάσει τα πράγματα. Να σας πω ότι εκεί όλοι αυτοί οι φορείς, και παραλαμβάνω με κάνει εντύπωση, ήταν όλοι ομόγνωμοι σε αυτό, σε αυτή τη διεκδίκηση. Όπως έλεγε εκεί ο εκπρόσωπος της ΠΟΕΤ, εάν δεν μπει σε μια λιόμενη αίθουσα για να καταλάβεις το πρόβλημα, δεν μπορείς να αντιληφθείς την ποιότητα εκπαίδευσης που παρέχεται. Ή η διατριτότητα στους θορύβους, να κάνεις μάθημα υπερχαρακτηριστικά και έξω να κάνουν τα παιδιά γυμναστική και να κλωτσούν την μπάλα και να πέφτει πάνω στις λιόμενες αίθουσες. Και ποιος μπορεί να κάνει μάθημα με αυτές τις συνθήκες. Είναι και μια απάντηση σε αυτούς που λένε τα κτίρια δεν προσφέρουν, δεν είναι τα κτίρια που κάνουν το μάθημα, είναι άλλα στοιχεία. Όμως είναι και οι υποδομές πολύ σημαντικές πέρα από τα θερμοκήπια, σχολεία θερμοκήπια. Είναι και αυτές οι λιόμενες οι οποίες είναι κατάντια για μια κοινωνία και ένα ευρωπαϊκό κράτος. Αλλά Σωτηρούλα, είναι αυτό που είπες. Έχουν απάντηση, δίνουν λύση αυτοί οι φορείς. Τι θα γίνει στο μεταβατικό στάδιο μέχρι να χτίσει. Ακόμα και αν πάρουμε την απόφαση σήμερα χτιστεί. Ναι, που θα πάρει δεν ξέρω πόσα χρόνια. Διότι μια επέκταση, κοιτάτε, επειδή ξέρουμε το όραμα, ακριβώς, ο προγραμματισμός που υπάρχει, γι' αυτό θα χτιστεί μια αίθουσα, θα χτιστεί μια επέκταση, ας πούμε, για να καλύψει τις ανάγκες του σχολείου για τα επόμενα 4 χρόνια, λέω, η οποία μέχρι να χτιστεί θα είναι άκυρη. Διότι εντωμεταξύ, αν κάθε χρόνο προστίθενται 25, 30 ή 50 παιδιά, μας έλεγαν εκεί χθες ότι στην περιοχή της συγκεκριμένη θα συνδεθούν 500 μετρητές νερού, που σημαίνει 500 κατοικίες. Είναι μια περιοχή, να σας εξηγήσω, το 3ο Δημοτικό είναι στον δρόμο... δρόμο... μας λίγο Σωτηρούλα, έχω μπερδευτεί. Ναι. Η πυροσβεστική υπηρεσία γιατί δεν δίνει πιστοποιητικό ασφάλεια? Ποιοι είναι οι λόγοι? Λοιπόν, τους λόγους φαντάζομαι ότι δεν πληρούνται οι όροι πυρασφάλειας. Μάλιστα. Σε περίπτωση κάποιου έκτακτου περιστατικού, αυτά είναι που εξετάζουν. Εδώ είναι η ουσία είναι εδώ. Εάν δεν πληρούνται τα κριτήρια ασφάλειας σε περίπτωση πυρκαγιάς, τότε δεν υπάρχει άλλη οδός. Θα πρέπει ένα υπεύθυνο κράτος να έρθει και να πει του χρόνου θα πρέπει να βρω άλλο κτίριο, να πηγαίνουν οι μαθητές μέχρι να τελειώσει το σχολείο, να επεκταθεί για να πληρεί τα κριτήρια. Δεν πρέπει να υπάρξει άλλη συζήτηση. Τέλος, τώρα τι συζητάμε? Να επεκταθεί και όπως πρέπει. Ναι, και όπως πρέπει. Αλλά μέχρι να γίνει αυτό, θα πρέπει να πάνε τα παιδιά σε άλλο χώρο. Μην κακοσκεφτείτε να συμβεί ένα τραγικό περιστατικό. Και όλοι καταλαβαίνουμε. Θα έρθουμε να λέμε, μα τα λέγει η πυροσβεστική, αλλά δεν δράσαμε άμεσα. Τι συζητάμε? Θα ήθελα να ξέρω τι γίνεται και με τις ηλεκτρολογικές εγκαταστάσεις εδώ που τα λέμε. Στις λιόμενες αίθουσες μπαίνουν, φαντάζομαι, φώτα και για το φωτισμό της αίθουσας. Δεν ξέρω αν έχουν και κλιματιστικά για να κάνουν τα παιδιά σε λιόμενες αίθουσες μάθημα. Δεν ξέρω, μας είπαν εκεί ότι όταν βρέχει τρέχουν τα νερά, διότι είναι σε υψομετρική διαφορά οι λιόμενες, τρέχουν τα νερά και μπαίνουν μέσα στις τάξεις. Φανταστείτε τώρα σε ένα λιόμενο που μπαίνουν τα νερά μέσα στο λιόμενο με ρεύμα. Μάλιστα. Λοιπόν,
πραγματικά οι γονείς είναι, να το πω, έξαλλοι. Ναι. Έξαλλοι, διότι Και έχουν απόλυτο δίκιο. θεωρούν ότι το όραμα, να σας πω, σε κάθε θέμα που αναδείκνυαν, τέλειωναν με την εξής φράση. Δεν έγινε ποτέ, 435 παιδιά παραμένουν εκτός της εθνικής στρατηγικής για την παιδεία της κυβέρνησης. Κάθε φορά που έλεγαν ένα θέμα το οποίο είναι άλλοι, το είναι 1, 2, 3, 4, 5, επαναλάμβαναν αυτό. 6, 7, επαναλάμβαναν αυτή την εποδό. Και το πρόβλημα, ξέρεις ποιο είναι, ότι λένε ότι αφιπηρετείς και εσύ και δεν θα μπορείς να παρακολουθείς το θέμα. Θα το παρακολουθούμε τι, και επειδή θα αφιπηρετήσω εγώ, σημαίνει ότι θα μας σταματήσουν τα θέματα. Όχι. Εντάξει, δεν το δέχομαι αυτό.